εκτελεί αμέσως ο Θεμιστοκλέους. Πόλκινγκ κάνει την παλιά, γίνεται μια κεφαλιά έξω. Αγίας, περιμένει ο Ρίνκ, πάει μπάλα στον Θεμιστοκλέους, έξω χιπάσα για τον Ρίνκ, το σούτ πάνω στο Βούκταλιτς και κόρνερ. Έχει μπάλα από τους αμυντικούς της ΑΕΛ. Κάριτς, περιμένει ο Σέποκ. Και ο Τσόροβιτς. Υπάρχουν κενά στην άμυνα του Ολυμπιακού. Περιμένει ο Σέποκ από την απέναντι πλευρά. Να η παλιά από τον Τσόροβιτς. Σέποκ κεφαλιά, γκολ. Εκπληκτικό. Εκπληκτικό γκολ στο 20 λεπτό για την ΑΕΛ. Έχω παρατηρήσει, είναι όταν έγινε το... Να το ξαναδούμε, Ρίκο, και να σχολιάσεις αμέσως μετά. Εδώ είναι ο επίλογος της φάσης με την έξοχη πάσα πραγματικά του Τσόροβιτς. Αλλά πριν, αν πάμε πολύ πιο πίσω, θα δούμε πώς συνδυάστηκαν περίφημα. Πρώτα ο Κάριτς, ο οποίος άλλαξε κατεύθυνση, ενώ ο Σέποκ κινεί τον δεξιά. Να εδώ η φάση και ευχαριστώ τα παιδιά. Ενώ ο Σέποκ είναι μόνος δεξιά και έχει μαζέψει τους παίκτες του Ολυμπιακού προς την... βλέποντας περισσότερο τον Σέποκ, έβγαλε απέναντι τον Τσόροβιτς. Η άμυνα του Ολυμπιακού βεβαίως γυμνή, πολύ άσχημα στημένη. Δεν επέστρεψαν βασικά οι παίκτες του Ολυμπιακού. Και από εκεί και πέρα, πραγματικά ένα πολύ ωραίο γκολ. Ο Γιαλούρης δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Η ΑΕΛ επανέρχεται, ο Φιλίππου θα διώξει. Ζεσταίνεται το παιχνίδι, ξανά το γκολ. Παραλαμβάνω ευθύνη του Γιαλούρη καθόλου. Ο Αβεντούρα. Κάριτς. Περιμένει ο Σέποκ και ο Τσόροβιτς. Να μεγάλη ευκαιρία έξω. Πριν από μισό λεπτό στο παιχνίδι. Στη θέση του Πόλκιν. Παλιά από τον Κάριτς. Σέποκ κεφαλιά. Απόκρουση από τον Γιαλούρη. Στον Κολόπ. Αφήνει ο Τσόροβιτς. Κάριτς. Κάνει το σούτ, Γιαλούρης πέφτει και πάλι, διώχνει, συνεχίζεται η φάση. Γκολόπ, Σέπο κεφάλι. Να παίρνει τη θέση του Γκότουιν. Ο Ολυμπιακός βγαίνει στην επίθεση αφού έγινε ένα λάθος από τον Κοναρίν. Παλιά για τον Ρίνκ στην περιοχή. Παραλευθερωθεί, κάνει το σούτ, την μπάλα φεύγει έξω. Θεμιστοκλέους. Παλιά απομακρύνει ο Ζαχάνα, Πόλκινγκ. Κάνει το σούτ, την μπάλα στο δοκάρι και έξω. Πεκλής. Δεν βγήκε ο Στυλιανού. Έδιωξε ο Πούλαϊτς, σούτ, γκολ εκπληκτικό από τον Πελαγία. 1-1, ένα καταπληκτικό γκολ από τον Πελαγία. Ο οποίος δίνει χαρά στους λιγοστούς φίλους του Ολυμπιακού που ήρθαν εδώ στην Λεμεσό. Καταπληκτικό πραγματικά γκολ με το αριστερό. Ένας κεραυνός έφυγε από το πόδι του Πελαγία. Η μπάλα κατέληξε στα δίχτυα. Ο Στυλιανού έκανε κίνηση, προσπάθησε, αλλά δεν μπόρεσε να διώξει την μπάλα. Και έτσι ο Ολυμπιακός φτάνει στο 1-1, ο Ολυμπιακός ο βελτιωμένος που το είχαμε πει από το ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου. Εδώ οι φίλοι του Ολυμπιακού που έκαναν αυτό το ταξίδι και τελικά πανηγύρισαν. 1-1 στο Τσίριο, ξανά εδώ θα δούμε τον γκολ από απόκρουση αμυντικών έξω από την περιοχή με το αριστερό και ραυνοβόλο σουτ. Ο Στυλιανού έκανε ό,τι μπορούσε, ο Πούλαϊτς είχε διώξει. Εδώ σουτ από το Πελαγία. Ό,τι μπορούσε το έκανε, παραλαμβάνω, ο Δημήτρης Στυλιανού. Η μπάλα λήγησε από τα χέρια του, είχε πολύ δύναμη, κατέληξε στα δίχτυα. Εδώ πανηγυρισμός από τον Πάγκο και τον Ράουφμα. Παλιά για τον Πόλκινγκ. Πόλκινγκ θα κάνει το σούτ έξω. Μεγάλη ευκαιρία, ενώ φωνάζουν οι παίχτες της ΑΕΛ για offside. Καθαρώνει άλλο πλέον οι παίχτες του Ολυμπιακού, τους βοήθησε πολύ τον γκολ. Η παλιά Κοναρίς, Γιάννικο Στυλιανού, γίνεται το λάθος που στοιχίζει Πόλκινγκ γκολ 1-2. Ολέθριο λάθος, σύγχυση από Κοναρί και Στυλιανού. Το εκμεταλλεύεται ο Πόλκινγκ και στο 67ο λεπτό βάζει μπροστά τον Ολυμπιακό. Απρόσμενη εξέλιξη στο Τσίριο. Και νέοι πανηγυρισμοί από τους φίλους του Ολυμπιακού που βλέπουν την ομάδα τους και ανεβασμένοι και εύστοχοι στο δεύτερο ημίχρονο. Εδώ ο Πόλκι, που δεν είπε όχι στο δώρο που του έκαναν οι παίχτες της ΑΕΛ. Και πώς θα έλεγε βεβαίως, από την παλιά εδώ που βγαίνει, ο Κοναρίς, ο Στυλιανού, χτυπά την μπάλα ο τερματοφύλακας της ΑΕΛ, πάνω στο Στυλιανού, δώρο στο Πόλκι, ξανά εδώ σε κοντινό πλάνο. Ο Αλεξάνδρ Πόλκι πλέον δεν θα μπορούσε να μην σκοράρει από τη θέση που βρέθηκε. Έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Έτσι λοιπόν από το 67ο λεπτό ο Λιτύχος. Ο Κάριτς εκτελεί πάσα στον Φιλανιώτη. Έχει μπροστά τον Τεπαρτόλο. Κολόπ, χαμηλά ευκαιρία από Αβεντούρα. Απελευθερώνεται, κάνει shoot goal 2-2. Ισοφαρίζει η ΑΕΛ με τον Βίλιαμ από Αβεντούρα. Ας δούμε ξανά το δεύτερο λεπτό.
η παλιά, ο Μποαβεντούρα, δύο-τρεις εκεί μπροστά του, με τα πόδια προσπάθησε να διώξει ο Γιαλούρης. Με καθυστερημένο μαρκάρισμα από τους παίκτες του Ολυμπιακού, Μποαβεντούρα στο σούτ με το αριστερό, με τα πόδια, με το αριστερό πόδι προσπάθησε ο Γιαλούρης. Για τον Σέμποκ στην περιοχή που μείνει μόνος, από πλάγια γυρίζει, αποκρούεται η μπάλα πάνω στη γραμμή δύο φορές, εκπληκτική φάση. 7, Ζαχάνα, κρατά ο Γάλλος, δίνει για τον Τσόροβιτς, ξανά Ζαχάνα, ευκαιρία για την ΑΕΛ, ευκαιρία που χάνεται από τον Σέμποκ. 4 γκολ, ένα δοκάρι, πολλές κάρτες, ρίγκ, εκπληκτικός τρόπος που ξέφυγε, πλασάρι, σώζει ο Στυλιανού, πόλκινγκ και κόρνερ.